κάνει μια επίσκεψη στην ρωμαϊκή βίλα στην Ίστρα με τον κύριο Πετρίτσι. Ήταν μία από τις καλές επισκέψεις, τις οποίες κάνουμε πάρα πολύ συχνά στους αρχαιολογικούς χώρους της Κορινθίας, στους οποίους η προηγούμενη περιφερειακή αρχή υπό τον Πέτρο Τιγκοντατούλη έχει βάλει την ιδιαίτερη σφραγίδα της. Έτσι λοιπόν επισκεφθήκαμε την ρωμαϊκή βίλα στη θέση Κατουνίστρα στην περιοχή του Ισμού, του Δήμου Λουτρακίου Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων, ένα σημαντικό έβριμα το οποίο για ένατη ολόκληρη χρονιά, για ένατη συνεχή χρονιά ανασκάπτεται. Αυτό ήταν μια επιθυμία της αρχαιολόγου της κυρίας Ζωής Αθλαμαντζίδου με τον Κωνσταντίνο Τσιαμπάση, τον συνάδελφό της, όπου ξεκίνησε δειλά-δειλά στην αρχή και απεκαλύφθη πλέον ένας μοναδικός πλούτος για την περιοχή του Ισμού. Πολλά είναι τα συμπεράσματα που αποκαλύπτονται και βγαίνουν από τη μελέτη αυτής της βίλας, της έπαυλης, τα οποία καθορίζουν πλέον και ορίζουν διαφορετικά την χρήση της περιοχής του Ισμού μέσα από τους αιώνες, όπως και την ύπαρξη και τη χρήση της περιοχής του Λουτρακίου από τους ανθρώπους μέσα από τους αιώνες. Προκύπτει λοιπόν ότι η περιοχή του Ισμού ήταν πάντοτε μια ανθυρή περιοχή, ήταν πάντοτε μια εμπορική περιοχή, ήταν πάντοτε μια περιοχή η οποία προσέφερε εργασία και δυνατότητες οικονομικής ανάπτυξης σε όλους τους κατοίκους. Έτσι λοιπόν τολμούμε να πούμε ότι και μετά από την κατάργηση των Ολυμπιακών Αγώνων ή Ισμιακών Αγώνων εδώ από τον Μέγα Θεοδόσιο στην περιοχή, τα έσοδα κατά πάσα πιθανότητα αντικαταστήθησαν από άλλες επενδύσεις οι οποίες έγιναν στην περιοχή αυτή μέσα από το κτίσιμο, μέσω του κτισίματος πολλών προσκυνηματικών βασιλικών, αλλά από ό,τι φαίνεται και αυτή η ρωμαϊκή βίλα παίζει ένα ιδιαίτερο οικονομικό ρόλο στην ανάπτυξη της περιοχής. Είναι μια βίλα μεν που φαίνεται ότι ανήκει σε κάποιον μεγάλο ευπατρίδι της περιοχής, αλλά από τις τεράστιες διαστάσεις που έχει, από τα μεγάλα λουτρά που διαθέτει, από τους μεγάλους αύλιους χώρους που έχει, φαίνεται ότι ήταν και ένα εμπορικό κέντρο της περιοχής, τεράστιο θα λέγαμε, που προκύπτει αυτό από τα μεγέθη όλων των παραπάνω επιμέρους τμήματων. Και είναι αλήθεια αυτό ότι συνέβαινε, ιδιαίτερα στην ύστερη αρχαιότητα, ιδιαίτερα δηλαδή μετά τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, μια και η βίλα αυτή ήταν ζωντανή από τον 2ο αιώνα μέχρι και τον 7ο αιώνα, θα έλεγα, μετά Χριστόν, είχαν δικαίωμα οι ιδιοκτήτες, μετά από μια άδεια που έπαιρναν από τον αυτοκράτορα κυρίως, είτε από τον προκόνσουλα της περιοχής, να χρησιμοποιούν τη βίλα τους για εμπορικές χρήσεις. Και ήταν πράγματι ένα εμπορικό κατάστημα μεγάλης αξίας, μεγάλων δυνατοτήτων, μια και αναφορά υπάρχει και από τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο σε μια επιστολή του και βεβαιώνει αυτή την συνήθη πρακτική της εποχής αυτής. Σε αυτό λοιπόν το βίλα, σε αυτή λοιπόν την έπαυλη, μαζευόντουσαν ως εμπορικό κέντρο, γινόντουσαν αγοροπολισίες, γινόντουσαν εμπορικές πράξεις και φαίνεται αυτό το πράγμα και από τα ευρήματα, γινόντουσαν και με ανταλλαγές προϊόντων. Έτσι λοιπόν ο κάθε πολίτης θα μπορούσε να πάει εκεί να αγοράσει ό,τι ήθελε, αλλά και από την άλλη μεριά, επειδή βρισκόταν στην περιοχή του Ισμού, στο πέρασμα προς την Πελοπόννησο, ήταν ιδιαίτερα αυξημένο. Ένα μολ της εποχής εκείνης. Θα λέγαμε με απλά λόγια. Μία άλλη δυνατότητα που είχε η περιοχή αυτή, και αυτό πιστοποιείται από την ύπαρξη του λουτρού, ήταν ότι υπήρχαν τα άφθονα νερά. Και φαίνεται ότι τα νερά αυτά ήταν και αιματικά και ζεστά, που με κάποιο τρόπο κατέληγαν εκεί. Να θυμίσουμε ότι αυτό το λουτρό το οποίο απεκαλύφθηκε στη ρωμαϊκή έπαυλη, τεράστιο μεν, είναι το δεύτερο λουτρό το οποίο υπάρχει στην περιοχή αυτή. Ένα μικρότερο λουτρό υπάρχει κοντά στο εκκλησιαστικό λύκειο, σε μικρή απόσταση από αυτή τη ρωμαϊκή έπαυλη, δίπλα ακριβώς στο ρέμα, όπου το ρέμα εξασφάλιζε τη συνεχή παροχή των υδάτων. Τα ρέματα ήταν κατά κάποιο τρόπο έφεραν πάντοτε νερό, δεν ήταν χύμαροι όπως είναι αυτή την εποχή, είχαν πάντοτε ζωντανό νερό και από τη χρήση, από τη χρήση του ύδατος εξαρτώταν η ύπαρξη των δύο λουτρών αυτών, του μεγάλου και του μικρότερου. Αλλά και από την άλλη μεριά, για να λειτουργήσει ένα λουτρό καλά, χρειαζόταν τεράστιες ποσότητες ξύλων, που αυτό γινόταν η λατόμευση από τα δέντρα που υπήρχαν στην περιοχή αυτή. Μοναδικής λοιπόν ομορφιάς ο Ισμός, η φύση αξιοποιεί τον με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, παρήχε το νερό για τη λειτουργία των λουτρών, παρήχε την ξυλία για τη λειτουργία των λουτρών και από την άλλη μεριά, σε αυτό το ιδιαιτεριακό και όμορφο μέρος, γινόντουσαν εμπορικές πράξεις.
μια πλήρη εκμετάλλευση μιας επιχείρησης, θα λέγαμε, από έναν Ρωμαίο κατά πάσα πιθανότητα ευπατρίδη, ο οποίος είχε την επιχείρησή του, την είχε εντάξει σε ένα μοναδικό φυσικό περιβάλλον που πέρα από τις εμπορικές πράξεις προσέφερε και κλειδί, προσέφερε όμως και ομορφιά, προσέφερε όμως και ανέσεις, ούτως ώστε οποιοδήποτε ήθελε να πάει εκεί θα μπορούσε να περάσει την ημέρα του πάρα πολύ καλά. Είναι μοναδικές, πιστεύω, δυνατότητες που έχει η Ρωμαϊκή έπαυλη, η οποία στο τέλος θα πρέπει να καταλήξει στα χέρια του Δήμου. Υπάρχει ο σύλλογος, ο ζωντανός σύλλογος υπό τον πρόεδρο κύριο Μεταξά, μια πληθώρα ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται και οι οποίοι έχουν εγκαλιάσει όλη αυτή την προσπάθεια επί σειρά ετών. Θα πρέπει όμως με υποφορέα των Δήμων Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων να καταλήξει σε αυτόν, να κάνει ένα master plan, να κάνει, να κάνει μια απαλλατρίωση όλου του χώρου, να βγει η εξαγορά όλου του χώρου αυτού που βρίσκεται η έπαυλη, να την προβάλλει πλέον με ένα συστηματικό σχεδιασμό και από την άλλη να γίνει ένα σήμα κατά τεθέν του Δήμου Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδωρών. Αυτό ήταν το Λουτράκι, όχι μόνο τώρα με την προσφορά των ιαματικών νερών, αλλά από ανέκαθεν από τότε που πράγματι υπήρχε και είχε λάβει το όνομα Θέρμες, Λουτρά δηλαδή.